Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αρχίζουμε όπως πάντα το δελτίο του σταθμού μας με τους τίτλους των κυριωτέρων απόψινων ειδήσεων από την Ελλάδα και το εξωτερικό. Ο κύριος Ανδρέας Παπανδρέου δήλωσε σήμερα ότι ο βίος της κυβέρνησης Ζολώτα μπορεί να παραταθεί μόνο αν την στηρίξουν και τα τρία κόμματα. Δύο κόμματα δεν αρκούν. Ο κύριος Κωνσταντίνος Μητσοτάκης δήλωσε ότι οι εκλογές θα γίνουν οπωσδήποτε πριν από το Πάσχα. Η σημερινή κυβέρνηση, είπε, δεν κυβερνά. Το θέμα της ηττίας της κυβέρνησης Ζολώτα στην αυριανή σύσκεψη κορυφής των τριών αρχηγών με τον Πρωθυπουργό. Κάει και σήμερα ο κινηματογράφος Ιντεάλ στο κέντρο της Αθήνας. Υπόνοιες για εμπρισμό. Αντεπίθεση Σαμαρά κατά Παπούλια για το θέμα των δικαιωμάτων των Ελλήνων της Αλβανίας. Ιουγκοσλάβος δημοσιογράφος λέει ότι 25.000 βορειοϋπηρώτες είναι στις φυλακές. Νέο επεισόδιο σήμερα στο σύριαλ του βίου της οικουμενικής κυβέρνησης. Ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, κ. Ανδρέας Παπανδρέου, δήλωσε ότι ο βίος της κυβέρνησης Ζολώτα μπορεί να παραταθεί πέραν του Απριλίου μόνο αν το θέλουν και τα τρία κόμματα που τη στηρίζουν. Η κυβέρνηση δεν μπορεί να παραμείνει στην εξουσία στηριζόμενη σε δύο κόμματα. Για το ίδιο θέμα επανήλθε σήμερα και ο αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας, κ. Κώστας Μητσοτάκης, που σε δηλώσεις του στο Ρόιτερ είπε ότι οι εκλογές θα διεξαχθούν πριν από το Πάσχα, διότι αυτό συμφωνήθηκε. Ας δούμε όμως τις εξελίξεις αυτές αναλυτικά. Οι δηλώσεις του κυρίου Παπανδρέου έγιναν στην ΕΚΑΛΗ μετά τη συνεδρίαση του Πολιτικού Συμβουλίου της Δημοκρατικής Συμπαράταξης. Η κάμερα του Mega Channel και ο Αντώνης Λιάρος ήταν εκεί. Είναι βέβαια δεδομένο ότι υπάρχει μια νέα τοποθέτηση σε αυτό του συνασπισμού, κατά τη γνώμη μου αναμενόμενη, και υπάρχουν οπωσδήποτε μέλη, σημαντικά στελέχη, του χώρου της Νέας Δημοκρατίας, τα οποία επίσης συνηγορούν για κάποιο μακρότερο βίο. Πρέπει να υπάρξει επομένως, για να υπάρξει επιμήκυνση και αλλαγή της θέσης του αρχηγού της Νέας Δημοκρατίας. Ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ λοιπόν παραμένει πιστός στα όσα συμφωνήθηκαν από τους πολιτικούς αρχηγούς το μεσημέρι της 21ης Νοεμβρίου για το σχηματισμό της οικουμενικής κυβερνήσεως. Το εδήλωσε σαφώς σήμερα το μεσημέρι στην ΕΚΑΛΗ, όταν ρωτήθηκε για το αν θα συζητηθεί η ημερομηνία των εκλογών στην αυριανή συνάντηση των πολιτικών αρχηγών με τον Πρωθυπουργό. Ο κ. Παπανδρέου ήταν σαφής και σε μια άλλη απάντηση που έδωσε, όταν ρωτήθηκε για το αν υπάρχει ενδεχόμενο παρατάσεως του βίου της κυβερνήσεως με την στήριξη των δύο από τα τρία κόμματα. Όχι. Είναι κυβέρνηση όχι δικομματική, αλλά ούτε τρικομματική. Είναι κυβέρνηση που στηρίζεται σε ολόκληρο το κοινοβούλιο. Έχει άλλο χαρακτήρα. Απαντώντας σε άλλη ερώτηση σχετικά με την αναμενόμενη πρωτοβουλία του ΠΑΣΟΚ για διάλογο με τον συνασπισμό, ο κύριος Παπανδρέου δεν έδωσε την αναμενόμενη είδηση. Αντί άλλης προτάσεως, είπε ότι στο πλαίσιο συνεργασίας με την αριστερά έχει δημιουργηθεί η Δημοκρατική Συμπαράταξη που περιλαμβάνει αριστερές σοσιαλιστικές και συντηρητικές εξυγχρονιστικές δυνάμεις. Τη θέση της Νέας Δημοκρατίας για το θέμα της θητείας της κυβερνήσεως Ζολώτα ανέπτυξε ο κύριος Μητσοτάκης σε συνέντευξή του στο Reuters. Ο κύριος Μητσοτάκης είπε ότι δηλώνει κατηγορηματικά πως οι εκλογές θα διεξαχθούν πριν το Πάσχα και ότι αν ο κύριος Παπανδρέου προσπαθήσει να αποφύγει τις εκλογές του Απριλίου θα τον σύρει στις κάλπες διότι έχει αυτή τη δυνατότητα. Ο κ. Μητσοτάκης στις δηλώσεις του προς το Reuters υποστήριξε ότι εάν ο κ. Παπανδρέου θελήσει να αποφύγει την αναμέτρηση δείχνει ότι φοβάται. Σε ερώτηση για ποιο λόγο επιθυμεί τη διεξαγωγή των εκλογών τον Απρίλιο, ο κ. Μητσοτάκης είπε: «Η σημερινή κυβέρνηση δεν κυβερνάει. Ενεργεί με πολύ αργούς ρυθμούς, αντιμετωπίζουμε δυσκολίες να συμφωνήσουμε. Τα προβλήματα είναι τόσο μεγάλα και τόσο δύσκολα, ώστε απαιτούν μια ισχυρή κυβέρνηση που να λάβει άμεσες αποφάσεις και να τις εφαρμόσει». Στην ίδια συνέντευξή του, ο αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας πρόσθεσε ότι οι δίκες για τα σκάνδαλα θα διεξαχθούν οπωσδήποτε. Τα δικήματα δεν πρόκειται να παραγραφούν και το ερώτημα δεν είναι πότε θα γίνουν οι δίκες, αλλά ποια θα είναι η ετοιμιγορία. Νέα συνάντηση κορυφής αύριο του Πρωθυπουργού κ. Ξενοφόντα Ζολώτα με τους αρχηγούς των τριών κομμάτων που στηρίζουν την κυβέρνησή του. Έπειτα από όσα λέγονται και γράφονται, είναι βάσιμη η πρόβλεψη ότι το θέμα της παρατάσεως ή όχι της θητείας της κυβέρνησης Ζολώτα θα τεθεί στο τραπέζι της συσκέψεως. Λεπτομέρειες από τον πολιτικό μας συντάκτη Γιάννη Πρεκεντέρη. Τετάρτη αύριο και σωστά μαντέψατε, νέα συνάντηση των πολιτικών αρχηγών με τον Πρωθυπουργό κ. Ξενοφόντα Ζολώτα. Αυτή τη φορά δεν θα συζητήσουν απλώς για διορισμούς, νομάρχες και χρήματα, ούτε θα ασχοληθούν μόνο με τον καυγά Παπούλια Σαμαρά. Εφόσον ο κ. Μητσοτάκης θέσει το θέμα, θα μελετήσουν και τη θητεία της κυβερνήσεως. Γιατί ο κ. Μητσοτάκης? Διότι είναι ο μόνος που απορρίπτει κατηγορηματικά την παράταση του κυβερνητικού βίου, κάτι στο οποίο, όπως φαίνεται, συγκλίνουν πλέον και το ΠΑΣΟΚ και ο συνασπισμός.
Τουλάχιστον και από σήμερα το μεσημέρι, ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας έχει ένα λόγο λιγότερο για να προβληματίζεται. Ο κύριος Παπανδρέου απέκλεισε με δηλώσεις του την προοπτική να παραταθεί ο βίος της κυβερνήσεως, έστω και χωρίς τη Νέα Δημοκρατία. Ο κύριος Παπανδρέου αποκλεί και την υποστήριξη της κυβερνήσεως από δύο μονοκόμματα και την αθέτηση της συμφωνίας για εκλογές το αργότερο στις 8 Απριλίου. Παρ' όλα αυτά, είπε, η ημερομηνία των εκλογών θα ξανασυζητηθεί, επειδή καθημερινώς προκύπτουν νέα στοιχεία. Ποια είναι τα στοιχεία αυτά? Η τοποθέτηση του συνασπισμού αλλά και στελεχών της Νέας Δημοκρατίας υπέρ της παράτασης. Φυσικά, η όποια συζήτηση για παράταση του κυβερνητικού βίου προϋποθέτει συμφωνία Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ για πρόεδρο της Δημοκρατίας. Διαφορετικά, οι εκλογές επιβάλλονται από το Σύνταγμα. Θα επιλέξει ο κ. Μητσοτάκης το προεδρικό αδιέξοδο ως ασφαλέστερη και πλέον ανέξοδη μέθοδο για προσφυγή στις κάλπες. Ήδη από τη Νέα Δημοκρατία αλλά και από το φιλικό της τύπο καλλιεργείται σαφώς το δίλημα ή Καραμαλής ή τίποτα. Η Νέα Δημοκρατία νομιμοποιείται να επιμένει στο πρόσωπο του ιδρυτή της, μεταφέροντας το βάρος των επιλογών στους άλλους. Τι θα γίνει όμως αν το ΠΑΣΟΚ συμφωνήσει? Τι θα συμβεί, παραδείγματος χάρη, αν ο πρώην πρόεδρος της Δημοκρατίας, κ. Καραμαλής, δηλώσει ότι η υπόθεση τον ενδιαφέρει? Σειρά ερωτημάτων που θα μας απασχολήσουν ασφαλώς μέσα στις προσεχείς εβδομάδες. Σήμερα πάντως ο κ. Μητσοτάκης πήρε στα χέρια του ένα κείμενο. Είναι η εισήγηση για τη στρατηγική της Νέας Δημοκρατίας που προετοίμασαν μετά από ανάθεσή του οι κύριοι Εύερτ, Δήμας και Ανδριανόπουλος. Στο κείμενο αυτό επαναλαμβάνεται ότι στόχος της Νέας Δημοκρατίας είναι η αυτοδυναμία στις εκλογές και ότι η συμφωνία Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ για πρόεδρο της Δημοκρατίας θα αλλάξει ριζικά τις συνθήκες του εκλογικού αγώνα, όχι απαραίτητος προς την κατεύθυνση της αυτοδυναμίας αυτής. Ό,τι και αν συμβεί πάντως, είναι σαφές ότι μπαίνουμε σε μια περίοδο πολύ λεπτών χειρισμών. Ας ελπίσουμε ότι σήμερα, μετά το δελτίο ειδήσεων, ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας θα λύσει κάποιες από τις απορίες μας με τη συνέντευξή του στους διαξυφισμούς του Mega Channel. Άλλο ένα σινεμά στο κέντρο της Αθήνας που είχε μάλιστα προσφάτως ανακαινιστεί εξ ολοκλήρου και είχε φιλοξενήσει αρκετές γενιές κινηματογραφόφιλων, χάθηκε σήμερα. Ο κινηματογράφος Ιντεάλ καταστράφηκε ολοσχερός το πρωί από πυρκαγιά. Συνέπεια της πυρκαγιάς και της πυροσβεστικής υπηρεσίας που έσπευσε επιτόπου για την συνέπεια μάλλον της πυρκαγιάς και της πυροσβεστικής υπηρεσίας που έσπευσε επιτόπου για την κατάσβεσή της απεκλείστη η οδός Πανεπιστημίου με αποτέλεσμα να προκριθεί κυκλοφοριακό χάος που επιτάθηκε βεβαίως από τις πορείες διαφόρων κοινωνικών ομάδων που είχαν κοινή κατάληξη την πορεία από την πλατεία Συντάγματος ως τη Βουλή. Οι ζημιές που προκλήθηκαν από την πυρκαγιά στο Ιντεάλ υπολογίζεται ότι ξεπερνούν τα 50 εκατομμύρια δραχμές και μέχρι τώρα δεν έχει ξεκαθαριστεί αν η καταστροφή ήταν τυχαία ή αν οφείλεται σε εμβρισμό. Λεπτομέρειες από τη Δήμητρα Σωτηριάδου. Ο κινηματογράφος Ιντεάλ κάηκε. Στις 7 και 7 πρώτα λεπτά σήμερα το πρωί εμφανίστηκε η πρώτη φωτιά στο λεβιτοστάσιο του κινηματογράφου. Η ώρα είναι 11.30 και οι πυροσβέστες συνεχίζουν το έργο τους. Μέχρι τις 8 η ώρα η φωτιά στο λεβιτοστάσιο που βρισκόταν στο πίσω μέρος του κινηματογράφου ελέγχεται από 10 άνδρες της πυροσβεστικής. Από τις 10.30 όμως φωτιά εκδηλώθηκε και στο εσωτερικό χώρο του κινηματογράφου. Για την κατάσβεση χρησιμοποιήθηκαν 70 πυροσβέστες. Ο αρχηγός του σώματος, Μεντής Νικόλαος, μας είπε: η φωτιά αυτή εξαπλώθηκε, την είδαν τα παιδιά στην οθόνη. Και μας προβληματίζει πώς εξαπλώθηκε η φωτιά τόσο καρία, ενώ ελέγχεται η πρώτη. Μιλήσανε για έναν τραυματισμό. Βεβαίως, όχι τραυματισμό, πάθε εγκάφματα πρώτου και δευτέρου βαθμού ένας πυροσβέστης. Η καταστροφή ήταν μεγάλη και οι ζημιές ανυπολόγιστες. Να θυμίσουμε πως ο κινηματογράφος είχε ανακαινιστεί πέρυσι. Ένας από τους διαχειριστές μας είπε: η ανακαίνιση η οποία έγινε ήταν 50 εκατομμύρια καινούριο. Η ζημιά είναι απεριόριστη. Μια από τις σημερινές πορείες που αναστάτωσαν το κέντρο της Αθήνας έγινε από τους εργαζόμενους στο σύμπλεγμα των εργοστασίων Κλωστοϊφαντουργίας Αιγαίου, στη Σύρο, το Λαύριο, το Άστρο, στον Πύργο και τον Πειραιά. Καθοδόν τους συνάντησε και το Mega Channel. Ξεκίνησαν από την πλατεία Βάθης και συγκεντρώθηκαν μπροστά στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας, διεκδικώντας από τον Υπουργό Γιώργο Γεννηματά να τερματιστεί η εκκρεμότητα με την υπερχρεωμένη επιχείρηση. Οι εργαζόμενοι αναφέρουν το ποσό των 30 δισεκατομμυρίων δραχμών που είναι οφειλές προς το δημόσιο και ιδιώτες και ζητούν να μην δοθούν άλλα δάνεια. Αντιπροσωπεία των 3.000 εργαζομένων των 5 εργοστασίων που υπολειτουργούν τους τελευταίους 7 μήνες, συνάντησε στις 14 Δεκεμβρίου τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας, Γιάννη Μόραλη, ο οποίος δεσμεύτηκε να συζητηθεί το θέμα και με άλλους υπουργούς. Σήμερα ζητούν να αναλάβει ο δημόσιος τομέας τη διαχείριση της εταιρείας και εύχονται. Κάποια απάντηση στο σιρτάρι του Υπουργού θα υπάρχει. Μπορούν να δώσουν λύση. Να λειτουργήσει δηλαδή ξανά. Να λειτουργήσει ξανά η επιχείρηση, γιατί είναι βιώσιμη η επιχείρηση. Από τη στιγμή που η ίδια η ΕΟΚ δίνει κάποια δάνεια. Τελικά αύριο το πρωί θα γίνει η συνάντηση των εργαζομένων στο Υπουργείο Βιομηχανίας
με τον κύριο Βαγιάννη από το Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας, τον υποδιευθυντή της Εθνικής Τράπεζας και κάποιο σύμβουλο του Υπουργείου Βιομηχανίας. Μέχρι να λυθεί το πρόβλημά τους, οι εργαζόμενοι αποφάσισαν από αύριο να κάνουν κατάληψη και στα 5 εργοστάσια της εταιρείας. Δεύτερη εβδομάδα απεργίας του προσωπικού των Δήμων και τα σκουπίδια αρχίζουν πλέον να δημιουργούν προβλήματα όχι μόνο αισθητικής, αλλά και υγείας. Αλλά ενώ αυτή τη στιγμή στην Οδό Καρόλου συνεδριάζουν οι εκπρόσωποι των εργαζομένων για να αποφασίσουν για τη συνέχιση της απεργίας τους, ένας άλλος κίνδυνος εμφανίζεται, οι φωτιές. 9 πυρκαγιές σε σκουπίδια ξέσπασαν τη νύχτα και το πρωί, πιθανότατα από γείτονες που προσπαθούν να απαλλαγούν από το σκουπιδωμάνι με τον τρόπο αυτό. Όμως εκτός από τα σκουπίδια, οι φωτιές προκάλεσαν και άλλες ζημιές. Ο Μάνος Τσαγκαράκης μας δίνει την εικόνα της νέας αυτής απειλής. Αν νομίζετε ότι το μοναδικό πρόβλημα που προκαλεί η συγκέντρωση σκουπιδιών είναι η δημιουργία εστιών μικροβίων, κάνετε λάθος. Ανάλογα μεγάλος είναι και ο κίνδυνος της πυρκαγιάς. Για παράδειγμα, αυτό το διόροφο της οδού Φυλής 198 είχε κληθεί διατηρητέο και βλήκωσε την κατεδάφιση. Στις 5 και 4 λεπτά τα ξημερώματα όμως, έπαθε σοβαρές ζημιές από πυρκαγιά που εκδηλώθηκε σε σωρούς σκουπιδιών που ήταν στιβαγμένα απ' έξω. Η ζημιά φτάνει το 500.000 δραχμές. Σοβαρή ζημιά έπαθαν και δύο αυτοκίνητα, τον Λευτέρη Παπούλια και Αδαμάντιου Μητρόπουλου που ήταν σταθμευμένα απ' έξω. Η αιτία, άγνωστη προς το παρόν, αλλά μάλλον κάποιο αναμένο τσιγάρο έκανε τη ζημιά. 40 λεπτά αργότερα, άλλη πυρκαγιά εκδηλώνεται σε σωρούς σκουπιδιών στην οδό Τοσίτσα 21. Ένα φορτηγάκι ιδιοκτησίας Κώστα Ζαμπούρα έπαθε ζημιές ύψους 200.000 δραχμών. Οι φωτιές αυτές δεν ήταν οι μόνες που εκδηλώθηκαν στη γεμάτη σκουπίδια Αθήνα. Στις 4 και 26 λεπτά, άλλος ένας σωρός τυλίγεται στις φλόγες στη γωνία κατά Κουζινού και Κάνιγκο. Σχεδόν ταυτόχρονα συμβαίνει το ίδιο και στην οδό Βεραντζέρου 21. Στις 5 και 22, άλλη φωτιά σε σκουπίδια στον πεζόδρομο της Βουκουρεστίου κοντά στην Ακαδημία. Και λίγο νωρίτερα, άλλες τρεις περιπτώσεις. 18 λεπτά μετά τα μεσάνυχτα, στην οδό Αγορά Κρήτου, 7 λεπτά πριν από τη μία στην οδό Μητροπόλεως και στις 4 20 στη λεωφόρο Ενιτού 162 στο Παγκράτη. Όλες σε τόνους σκουπιδιών. Η πυροσβεστική ψάχνει να βρει τις αιτίες. Μόνο σήμερα δηλαδή είχαμε 9 πυρκαγιές σε διάφορα σημεία της Αθήνας σε αιστείες σκουπιδιών. Μάνος Τσαγκαράκης για το Mega Channel. Το κακό με τα σκουπίδια όμως δεν είναι μόνο ένα αθηναϊκό φαινόμενο. Τα ίδια συμβαίνουν και στον Πειραιά, όπως μας λέει ο Δημήτρης Καπράνος. Σε κάποια άλλη εποχή ή σε κάποια άλλη χώρα, οι όγκοι των απορριμμάτων, πλάι στους πάγκους της αγοράς, θα αποτελούσαν σχήμα από οξύμορο έως τρελό. Στην Ελλάδα όμως του 90, κανείς δεν φαίνεται να συγκινείται. Οι εικόνες μας από την αγορά του Πειραιά σήμερα το πρωί. Λίθη, λίνθη, κέραμη, σακούλες και σκουπίδια, απεργία γάρ, ατάκτως ερημένα μπροστά στην λαχταριστή πραμάτια. Και σαν να μην φτάνουν όλα αυτά, να και η πινακίδα με την τραγική ειρωνία. Αγαπάτε το πράσινο. Με καταθέσεις μαρτύρων συνεχίστηκε και σήμερα στο δευτεροβάθμιο κακουργείο δικείου η δίκη προς τη φύλακα Αθανασίου Μελίστα για το θανάσιμο τραυματισμό του 15χρονου μαθητή Μιχάλη Καλτεζά. Η δικαστική ρεπόρτερ του Mega Channel Έννη Μαγιάση μας ενημερώνει για τη σημερινή ακροαματική διαδικασία. Σε μία νεκροκεφαλή, στην μοιραία σφαίρα και σε ιατροδικαστικές απόψεις επικεντρώθηκε η πρωινή ακροαματική διαδικασία στο Μικτόρκωτο Εφετείο Αθηνών που από χθες ασχολείται με την υπόθεση του θανάσιμου τραυματισμού του 15χρονου Μιχάλη Καλτεζά. Κατηγορούμενος στο εδόλιο αστιφύλακας Αθανάσιος Μελίστας, ο οποίος μέσω του συνηγόρου υπερασπίσεώς του ποινικολόγου κυρίου Αλέξανδρου Λικουρέζου προσπαθεί να γίνει αποδεκτός ο ισχυρισμός του ότι δεν είχε πρόθεση ούτε καν να τραυματίσει τον ανήλικο. Μεταξύ των μαρτύρων που κατέθεσαν το πρωί ήταν και ο ιατροδικαστής κ. Χρήστος Λευκίδης. Κρατώντας στα χέρια του μία νεκροκεφαλή, εξήγησε στους δικαστές την διαδρομή της μοιραίας για τον άτυχο μαθητή σφαίρα στο κεφάλι του. Πολλές ερωτήσεις των μάρτυρα υπέβαλε τόσο η υπεράσπιση του κατηγορουμένου, όσο και ο συνήγορος της πολιτικής αγωγής, πρώην υπουργός κ. Νίκος Κωνσταντόπουλος. Απολογήθηκε σήμερα στον ανακριτή της υπόθεσης του Ιουγκοσλαβικού Καλαμποκιού ο διευθυντής των Δολωνίων Καβάλας Γιώργος Ράλης, που κατηγορείται ότι υπέγραψε ψευδώς την επίμαχη φορτωτική. Ο κ. Ράλης επέριψε ευθύνες για τη συγκάλυψη του σκανδάλου στον πρώην υπουργό του Πασόκ Νίκο Αθανασόπουλο, που καταθέτει αύριο, και στον πρώην διευθυντή του Υπουργείου Οικονομικών Θόδωρο Αναγνωστόπουλο. Στον κύριο Ράλη απαγορεύτηκε η έξοδος από τη χώρα. Αντίθετα, σε συνέντευξη τύπου που έδωσε σήμερα ο πρώην υπουργός του Πασόκ Νίκος Αθανασόπουλος, παραδέχθηκε ότι τα Υπουργεία Εξωτερικών, Ναυτιλίας, Εμπορίου, Προεδρίας και Γεωργίας επεχείρησαν να συγκαλύψουν το σκάνδαλο. Απέφυγε όμως να κατονομάσει συγκεκριμένα πρόσωπα τα οποία συμμετείχαν στις κυβερνητικές αυτές συσκέψεις. Χαρακτήρισε λανθασμένη την επιλογή να πουληθεί ως ελληνικό το Ιουγκοσλαβικό Καλαμπόκι, αλλά υποστήριξε ότι δεν υπήρξε δόλος με σκοπό να αποκομίσουν κάποιοι προσωπικά ωφέλη. Απαντώντας τέλος στον βουλευτή του Πασόκ Γιώργο Παπανδρέου, ο οποίος ζήτησε την άμεση εκδίκαση των εκκρεμών υποθέσεων για την κάθαρση, ο Νίκος Αθανασόπουλος συνέστησε οι νέοι πρώην συνάδελφοί του να λένε λιγότερα.
Ο θάνατος παραμονεύει υπό τη μορφή 4 πλαστικών δοχείων των 50 κιλών. Οι άγνωστοι κλέφτες που άρπαξαν χθες τη νύχτα ένα μικρό φορτηγάκι δεν ήξεραν ότι έκλεβαν μαζί και μια μικρή βόμβα. Το φορτηγάκι με τα στοιχεία Y8160, το εργοστασίο Ιωάννου Καραμπινάκη, ήταν παρκαρισμένο στην πλατεία Κωνσταντινουπόλεως της Νέας Φιλαδέλφειας. Στην καρότσα του υπήρχαν 4 πλαστικά δοχεία των 50 κιλών που περιείχαν χημικά υλικά σκύβα 54, κατάλληλα εφόσον διαλυθούν για τις διαβρώσεις μαρμάρων. Τα καυστικά αυτά υγρά είναι πάρα πολύ επικίνδυνα και παρακαλείται όποιος έκλεψε το φορτηγό ή όποιος τα βρει να προσέξει ιδιαίτερα να μην μετακινήσει τα δοχεία, να μην τα ανοίξει και φυσικά να μην χρησιμοποιήσει τα θανατηφόρα αυτά υγρά. Το σκυλάκι το κανείς έμεινε τελικά στο δρόμο. Ο Άριος Πάγος αποφάσισε σήμερα να απορρίψει αίτηση αναστολής της εξώσεως την οποία είχαν υποβάλει οι ιδιοκτήτες ενός σκύλου ράτσας κανείς. Ο ιδιοκτήτης του σπιτιού δεν ήθελε το σκυλάκι και τους πέταξε στο δρόμο. Μετά την απόφαση του ανωτάτου δικαστηρίου, η οικογένεια Γιαννόπουλου με το κανείς της έπρεπε να φύγει από το διαμέρισμα. Πάντως το δικαστήριο δεν ασχολήθηκε με την ουσία της υποθέσεως, δηλαδή με το αν υπερισχύει ο κανονισμός της πολυκατοικίας που απαγορεύει τα σκυλιά, της υγειονομικής διατάξεως που επιτρέπει την ύπαρξη 2 σκυλιών. Ας περάσουμε τώρα στις τιμές των χαρτονομισμάτων από το δελτίο της Εθνικής Τράπεζας, δηλαδή αυτές τις οποίες αύριο οι τράπεζες θα πουλάνε το συνάλλαγμα. Συγκεκριμένα λοιπόν για αύριο θα έχουμε το δολάριο των Ηνωμένων Πολιτειών 162,7 δραχμές, το γαλλικό φράγκο 27,9, το γερμανικό μάρκο 95,1, το ελβετικό φράγκο 106,5, η λίρα Αγγλίας 268,7 δραχμές, ενώ η τιμή της Ευρωπαϊκής Λογιστικής Μονάδος ορίστηκε για αύριο στις 189,7 δραχμές. Πριν συνεχίσουμε το δελτίο μας, μια ματιά στην ώρα, όπως βλέπετε και εσείς, είναι παρά 13 λεπτά 9 και το θερμόμετρο έξω από το στούντιό μας στην πλατεία Συντάγματος δείχνει 8 βαθμούς. Πριν περάσουμε στη συνέχεια του δελτίου, ας θυμηθούμε προηγουμένως τους τίτλους των κυριωτέρων απόψινών γεγονότων. Ο κύριος Ανδρέας Παπανδρέου δήλωσε σήμερα ότι ο δίος της κυβέρνησης Ζολότα μπορεί να παραταθεί μόνο αν τη στηρίξουν και τα τρία κόμματα. Δύο κόμματα δεν αρκούν, είπε. Ο κύριος Κώστας Μητσοτάκης δήλωσε ότι οι εκλογές θα γίνουν οπωσδήποτε πριν από το Πάσχα. Η σημερινή κυβέρνηση, είπε, δεν κυβερνά. Το θέμα της θητείας της κυβέρνησης Ζολότα στην αυριανή σύσκεψη κορυφής των τριών αρχηγών με τον Πρωθυπουργό. Κάει και σήμερα ο κινηματογράφος Ιντεάλ στο κέντρο της Αθήνας. Υπόνοιες για εμπρισμό. Αντεπίθεση Σαμαρά κατά Παπούλια για το θέμα των δικαιωμάτων των Ελλήνων της Αλβανίας. Ιουγκοσλάβος δημοσιογράφος λέει ότι 25.000 βορειοεπιρώτες είναι στις φυλακές. Σταματούν τα έργα του Δήμου στην πλατεία Συντάγματος πριν καλά-καλά αρχίσουν. Κοινοποιήθηκε σήμερα στο Δήμο η διακοπή των έργων ανάπλασης της πλατείας Συντάγματος. Η απαγόρευση προήλθε από το Πολεοδομικό Γραφείο Αθηνών. Τα έργα που ξεκίνησε ο Δήμος στον παραδοσιακό χώρο της Αθήνας είναι παράνομα, αναφέρεται στην έκθεση. Δεν έχουν εγκριθεί από την αρμόδια Επιτροπή Πολεοδομικού και Αρχιτεκτονικού Ελέγχου. Θεωρήθηκαν επίσης επικίνδυνα τα διαφημιστικά ταμπλό για την ασφάλεια του κοινού. Η αντίστροφη όμως μέτρηση άρχισε από την καταγγελία οικολογικών οργανώσεων. Η Δήμητρα Σωτηριάδου μίλησε με το μέλος των οικολόγων εναλλακτικών Κώστα Διάκο. Στις 13 Δεκεμβρίου 1989, το Υπουργείο Δημοσίων Έργων με έγγραφό του κάνει γνωστό στον Δήμαρχο Αθηνών Νίκο Γιατράκο πως κατά την διάρκεια της κατασκευής του μετρό θα υπάρχει εργοταξιακή κατάληψη στην πλατεία Συντάγματος. Το Υπουργείο Χωροταξίας Δημοσίων Έργων είναι υποχρεωμένο συνεχίζει να αποκαταστήσει την πλατεία. Τα έργα όμως ξεκίνησαν με πρωτοβουλία του Δήμου πριν λίγο καιρό. Με χθεσινή απόφαση της Πολεοδομίας Αθηνών, μετά από καταγγελία οικολογικών οργανώσεων, αποφασίστηκε η αναστολή των έργων. Ο δικηγόρος και μέλος των οικολόγων εναλλακτικών Κώστας Διάκος μας είπε. Καταρχήν το έργο αυτό είναι παράνομο. Παράλληλα το έργο αυτό είναι απόλυτα άχρηστο, γιατί θα φτιαχτεί για πάρα πολύ λίγο χρονικό διάστημα, αφού με διάφορα έργα τα οποία θα γίνουν στη συνέχεια, όπως είναι το μετρό, όλα αυτά τα έργα θα ξυλωθούν πάλι από την αρχή και θα ξαναφτιαχτεί εκ νέου. Κριτική στην πολιτική του συνασπισμού αλλά και αυτοκριτική άσκησε σήμερα ο Γενικός Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος Εσωτερικού Ανανεωτική Αριστερά Γιάννης Μπανιάς σε συνέντευξη τύπου για τις εξελίξεις της χώρας της Ανατολικής Ευρώπης καθώς και στην επίδρασή τους στην αριστερά στη χώρα μας. Τη συνέντευξη παρακολούθησε ο Δημήτρης Γιανακόπουλος. Ο κύριος Μπανιάς κατέκρινε το ρόλο του συνασπισμού στην οικουμενική κυβέρνηση, τονίζοντας ότι μοιραίος θα εισπράξει στις ερχόμενες εκλογές το κόστος της λαθεμένης τακτικής του να συμμετέχει στη διαχείριση της εξουσίας εις βάρος των λαϊκών διεκδικήσεων.
ο κ. Μπανιάς κάνοντας αυτοκριτική για τις σχέσεις που είχε αναπτύξει το ενιαίο ΚΚΕ εσωτερικού με το καθεστώς Τσαουσέσκου στη Ρουμανία, είπε: «Εγώ γνώριζα τι γινόταν τότε στη Ρουμανία, όμως κομματικά συμφέροντα και σκοπιμότητες κατεύθυναν τη στάση μας. Παρ' όλα αυτά, το κόμμα μας είχε πάρει τις αποστάσεις του από το καθεστώς Τσαουσέσκου πριν από όλους. Πάντως, σε αντίθεση με άλλους ηγέτες της αριστεράς, εγώ και σήμερα ομολογώ το λάθος μου», είπε ο κύριος Μπανιάς. Εντυπωσιακή καταγγελία για τους διωγμούς του ελληνισμού στην Αλβανία διατυπώθηκε σήμερα από γιουγκοσλαβικής πλευράς. Όπως μετέδωσε το Εθνικό Πρακτορείο από το Βελιγράδι, ο γιουγκοσλάβος δημοσιογράφος αλβανικής καταγωγής Μουαμέρ Βίσκο δήλωσε σε δημόσια συζήτηση που έγινε στα Σκόπια ότι περισσότεροι από 25.000 Έλληνες βρίσκονται σε φυλακές της Αλβανίας και ακόμη άλλες 100.000 Έλληνες είναι έγκλειστοι σε στρατόπεδα σε διάφορα μέρη της χώρας. Στην Αθήνα, εντωμεταξύ, εκδηλώθηκε σήμερα αντεπίθεση Σαμαρά κατά Παπούλια για τα δικαιώματα των Ελλήνων της Αλβανίας. Η διένεξη πάντως διατηρείται σε κομματικό επίπεδο, ενώ σε κυβερνητικό επίπεδο ανακοινώθη μια ενδιαφέρουσα εξέλιξη. Συγκεκριμένα, ο Υφυπουργός Εξωτερικών της Αλβανίας, Σοκράτης Πλάκα, θα επισκεφθεί επίσημα την Αθήνα στις 26 του μηνός και θα έχει συνομιλίες για διμερεί θέματα με τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εξωτερικών, κ. Ραφαήλ. Η διπλωματική έκφραση «διμερεί θέματα» είναι φανερό ότι συγκαλύπτει το εκρηκτικό πρόβλημα της καταπίεσης της ελληνικής μειονότητας. Στη συνέντευξη που έδωσε το μεσημέρι ο Υπουργός Εξωτερικών κ. Σαμαράς, απάντησε σε όσα είπε εναντίον του ο Υπουργός Αναπληρωτής Εθνικής Αμήνης Κάρολος Παπούλιας. Ο κ. Σαμαράς είπε ότι ο κ. Παπούλιας τελεί προφανώς σε σύγχυση όταν συγχαίει τον αγώνα για τα ανθρώπινα δικαιώματα με παρεμβάσεις στα εσωτερικά άλλων κρατών. Ο κ. Σαμαράς διερωτήθηκε αν ήταν παρέμβαση στα εσωτερικά άλλης χώρας παλαιότερο ελληνικό διάβημα για την καταπάτηση των δικαιωμάτων του σημερινού ηγέτη της Τσεχοσλοβακίας Βάτσλαβ Χάβελ. Και συμπλήρωσε: «Είναι χρέος για τον Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών και όχι προσωπική του δήλωση, όπως λέει ο κ. Παπούλιας, να επιμένει με κάθε μέσο στην υπεράσπιση των δικαιωμάτων στην Αλβανία». Όσο για τα περί πατριδοκαπηλείας και παρετήσεώς μου, πρόσθεσε ο κ. Σαμαράς, αποτελούν λεξιλόγιο μιας πολιτικής σχολής που πρέπει να τελειώσει για τον τόπο. Ακόμη ο Υπουργός Εξωτερικών είπε σε απάντηση πάντοτε των θέσεων Παπούλια ότι η Εκκλησία υπήρξε στήριγμα του έθνους και ότι κανείς δεν μπορεί να της αφαιρέσει το δικαίωμα να αγωνίζεται για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ο κ. Σαμαράς πρόσθεσε ότι οι δηλώσεις του κ. Παπούλια ήταν υβριστικές για το πρόσωπό του και τον κάλεσε να τα βρει με το κόμμα του, όπως είπε, το οποίο έχει διαφορετικές απόψεις για το θέμα των Ελλήνων της Αλβανίας. Και κατέληξε ο κ. Σαμαράς: «Αν οι απόψεις μου θίγουν τις απόψεις κάποιου κόμματος, ο κ. Παπούλιας δεν έχει παρά να επαναφέρει το θέμα σε επίπεδο αρχηγών κομμάτων». Το αλβανικό και η μονομαχία Σαμαρά-Παπούλια έφτασε αργά το μεσημέρι και στο press room με βροχή ερωτήσεων από τους Έλληνες αλλά και από τους ξένους δημοσιογράφους στον κυβερνητικό εκπρόσωπο κ. Προκόπη Παυλόπουλο, ο οποίος με τις απαντήσεις του έδωσε την εντύπωση ότι θα ήταν ευτυχέστερος αν δεν αντιμετώπιζε το θέμα. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος ρωτήθηκε για τη μονομαχία δηλώσεων Σαμαρά Παπούλια και κατέφυγε στην απάντηση ότι η κυβέρνηση δεν μπορεί να σχολιάζει ούτε σχολιάζει τις δηλώσεις των υπουργών της. Και όταν οι δημοσιογράφοι του είπαν να πάρει θέση στη διένεξη των δύο υπουργών της κυβέρνησης, αλλά και γενικότερα στο θέμα των δικαιωμάτων της ελληνικής μειονότητας, ο κ. Παυλόπουλος είπε ότι η κυβέρνηση έχει πάρει θέση και η θέση της αυτή είναι γνωστή και συνοψίζεται στο ότι η ελληνική κυβέρνηση έχει πάγια επιδίωξη και θα επιδιώκει με κάθε νόμιμο μέσο τη διασφάλιση της ανεμπόδης της άσκησης όλων των ανθρωπίνων δικαιωμάτων της ελληνικής μειονότητας της Αλβανίας, σύμφωνα με τις διατάξεις του καταστατικού χάρτη των Ηνωμένων Εθνών. Σε παρατήρηση ότι με τις δηλώσεις Παπούλια και Σαμαρά δημιουργείται θέμα αντιδικίας μέσα στο Υπουργικό Συμβούλιο, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος απάντησε ότι θα είχε δημιουργηθεί θέμα στο Υπουργικό Συμβούλιο αν υπήρχε αντικείμενο αλλαγής της ελληνικής θέσεως αναφορικά με το θέμα της ελληνικής μειονότητας στην Αλβανία. Το αν υπάρχουν διαφορετικές απόψεις μεταξύ υπουργών από εκεί και πέρα είναι θέμα των υπουργών οι οποίοι τις εκφράζουν και όχι θέμα της κυβερνήσεως η οποία επιβεβαιώνει με σταθερότητα τη θέση την οποία είχε. Οξυτάτη επίθεση εναντίον του κυρίου Κάρολου Παπούλια εξαπέλυσαν εξάλλου σήμερα με ανακοινώσεις τους η Ιερά Σύνοδος της Εκκλησίας της Ελλάδος, ο Πανελλήνιος Σύνδεσμος Βορειοϋπηρετικού Αγώνος και η Συντονιστική Φοιτητική Ένωση Βορειοϋπηρετικού Αγώνος. Στην Ουάσιγκτον, ο ΖΑΡ για να εξασφαλίσει την Αμερικανική συμπαράσταση στο Κυπριακό και άλλα Αμερικάνικα δολάρια, αλλά πριν φύγει από την Άγκυρα, έσπευσε να δημιουργήσει άλλη μια σφήνα στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Σύμφωνα με πληροφορίες του ανταποκριτή του Mega Channel στην Άγκυρα, Γεράσιμου Ζαρκάδα, μια νέα εκβιαστική πολιτική φαίνεται ότι εγκαινιάζει η Τουρκία και ο ΟΖΑΛ προσωπικά σε σχέση με το θέμα της εγκατάστασης των Ελλήνων ποντίων στη Δυτική Θράκη. Έγκυρη πηγή του Υπουργείου Εξωτερικών απέφυγε να διαψεύσει σήμερα δημοσίευμα της εφημερίδας Χουριέτ που προερχόταν από κύκλους του ίδιου Υπουργείου για την Κύπρο.
Σύμφωνα με το δημοσίευμα αυτό, η Άγκυρα έχει αποφασίσει την εγκατάσταση στη Βόρεια Κύπρο των μουσουλμάνων δυτικοθρακιωτών, που όπως ισχυρίζεται αναγκάζονται να μεταναστεύσουν τη Δυτική Θράκη, από τη Δυτική Θράκη στην Τουρκία, λόγω της καταπιεστικής πολιτικής των ελληνικών αρχών. Εναπόκειται στη Βόρεια Κύπρο να αποφασίσει για το θέμα αυτό, τόνισε η πηγή του Υπουργείου, στέλνοντας κατά αυτόν τον τρόπο τον μπαλάκι στον τουρκοκύπριο ηγέτη Ραούφ Ντεκτάς. Η Χουργέτ διευκρίνησε ότι πρόκειται για τους μουσουλμάνους που έχουν ήδη μεταναστεύσει ή όσους πρόκειται να μεταναστεύσουν σαν συνέπεια της εγκατάστασης ποντίων Ελλήνων στη Θράκη. Και πρόσθεσε ότι η Άγκυρα ενημέρωσε ανεπίσημα για την πρόθεσή της τόσο την Ελλάδα όσο και μερικές συμμαχικές χώρες που ενδιαφέρονται για το Κυπριακό. Κλειστό έμεινε για μία ώρα σήμερα το πρωί το Διεθνές Αεροδρόμιο της Αθήνας. Ο φακός του Μέγκα Τσάνελ βρέθηκε στην πίστα και αποτύπωσε την κινητοποίηση των αστυνομικών και των πυροσβεστικών οχημάτων, των ασθενοφόρων αλλά και των αμερικανικών στρατιωτικών αυτοκινήτων που έσπευσαν για βοήθεια. Ο ρεπόρτερ μας Γιώργος Γεωργιάδης μας δίνει τις λεπτομέρειες. Η ώρα είναι 10.30 το πρωί και βρισκόμαστε στο διάδρομο 0321 του Ανατολικού Αεροδρομίου της Αθήνας. Πριν από 20 λεπτά ένα Boeing 737 με το όνομα Νήσος Θάσος συγκρούστηκε με ένα μικρό επιβατικό Τσέσνα με αποτέλεσμα να υπάρξουν πάρα πολλοί τραυματίες. Μην ανησυχήσετε όμως γιατί πρόκειται μόνο για την ετήσια άσκηση των υπηρεσιών του Διεθνούς Αεροδρομίου των Αθηνών. Όπως σε όλο τον κόσμο, έτσι και στην Αθήνα, οι υπηρεσίες του αεροδρομίου έκαναν μια δοκιμή συντονισμού και όλοι παραδέχονται ότι η άσκηση είχε επιτυχία. Το σενάριο προέβλεπε ότι ένα Boeing 737 που ήταν έτοιμο να απογειωθεί έπαθε βλάβη και στην προσπάθειά του να πιάσει στο βοηθητικό διάδρομο χτύπησε ένα μικρό Τσέσνα με 4 επιβάτες. Από τη σύγκρουση μέχρι και τη λήξη της ασκήσεως σε 20 λεπτά έγιναν πάρα πολλά. Κινητοποιήθηκε ο πύργος ελέγχου, η υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας, η Ολυμπιακή αεροπορία, η αστυνομία, η πυροσβεστική, η υγειονομική υπηρεσία και οι αμερικάνικες βάσεις που επενέβησαν για να σώσουν τους επιβάτες του ιδιωτικού αεροπλάνου. Ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Δημοσίας Τάξεως, κ. Κουτελιδάκης, έδειχνε στο τέλος ευχαριστημένο. Η άσκηση την οποία παρακολουθήσαμε όλοι εδώ ήταν απόλυτα επιτυχής. Και λέω επιτυχής διότι απεδείχθη από εκ των πραγμάτων και από την αντίδραση την οποία σημείωσαν τα όργανα τα οποία ήταν εντεταλμένα για την κατάσπιση της πυρκαγιάς του αεροσκάφους και, και των άλλων εστιών που ήταν στο αεροδρόμιο. Επιτυχημένη άσκηση, αλλά από πηγές του αεροδρομίου υποστηρίζεται ότι το σενάριο της κινητοποίησης είχε κυκλοφορήσει από μέρες και συνεπώς όλα είχαν προετοιμαστεί στην εντέλεια. Άρα η επιτυχία ήταν εξασφαλισμένη. Ας περάσουμε στις εξωτερικές ειδήσεις τώρα και συγκεκριμένα στη Σοβιετική Αρμενία. Τζένι. Εμφύλιος πόλεμος, όπως λέει χαρακτηριστικά η Σοβιετική τηλεόραση, συνεχίζεται με σφοδρότητα ανάμεσα στους Αζέρους και τους Αρμένιους, με ελικόπτερα που δεν έχουν σήματα, τεθωρακισμένα και όλμους. Το Σοβιετικό Πρακτορείο Ειδήσεων ΤΑΣ ανακοίνωσε ότι 2.000 περίπου άτομα εξοπλισμένα με αντιεροπορικά και πυροβόλα έχουν περιπλώσει την περιοχή του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Το Κρεμλίνο επέβαλε χθες κατάσταση έκτακτης ανάγκης μέσα και γύρω από τον Ναγκόρνο Καραμπάχ και κατά μήκος των συνόρων του Αζερβαϊτζάν με το Ιράν. Τα σοβιετικά στρατεύματα όμως που εστάλησαν να επιβλέψουν την τήρηση των αυστηρότατων περιορισμών, που σημαίνει η επιβολή του καθεστώτος έκτακτης ανάγκης, φαίνονται ανίκανα προς το παρόν να σταματήσουν τις βίαιες συγκρούσεις. Το Σοβιετικό Υπουργείο Εσωτερικών ανακοίνωσε ότι οι νεκροί είναι τουλάχιστον 56 και ότι άλλα 156 άτομα έχουν τραυματιστεί σοβαρά. Η επιβολή πάντως του καθεστώτος έκτακτης ανάγκης επικρίθηκε έντονα και από τις δύο αντίπαλες πλευρές. Εκπρόσωπος του Αρμενικού Εθνικού Κινήματος χαρακτήρισε την απόφαση άστοχη και είπε χαρακτηριστικά ότι όταν πονάει το κεφάλι σου δεν παίρνεις φάρμακο για το στομάχι. Έντονα αρνητική ήταν και η αντίδραση του Λαϊκού Μετώπου του Αζερβαϊτζάν, το οποίο κατηγορεί το Σοβιετικό Στρατό ότι υπερασπίζεται μονάχα τους Αρμενίους. Και τώρα οι αθλητικές ειδήσεις της ημέρας με τον Άλκη Πασαλίδη. Άλκη. Καλησπέρα σας. Η Εθνική Ομάδα Ποδοσφαίρου των Ανδρών αντιμετωπίζει αύριο το απόγευμα στις 4 στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας το Βέλγιο σε φιλικό αγώνα. Οι διεθνείς ολοκλήρωσαν σήμερα το πρωί την προετοιμασία τους με προπόνηση που έγινε στο Ολυμπιακό Στάδιο, στιγμιότυπα από την οποία βλέπετε στο δεύτη σας. Η πιθανή ενδεκάδα που θα ξεκινήσει τον αγώνα είναι Σαργκάνης Μωστακίδης Αποστολάκης Καλιτζάκης, Μανολάς Τσαλουχίδης Τσιφούτης Μαραγκός, Τσιαντάκης Σαραβάκος και Μπορμπόκης. Ο Αντώνης Γεωργιάδης, ανήμερα της γιορτής του, δικαιούται να περιμένει κάποιο δώρο από τους διεθνείς. Η Εθνική Βελγίου έφτασε πριν από λίγο στην Αθήνα. Οι Βέλγοι, που έχουν προκριθεί για τελικά του Παγκοσμίου Κυπέλλου το καλοκαίρι στην Ιταλία, ήρθαν χωρίς τους Ντεμόλ της Πόρτο και Γκέρες της Αϊτσχόβεν, οι οποίοι δεν εξασφάλισαν άδεια από την ομάδα τους. Τον αγώνα θα διευθύνει ο Ιταλός Ντελία. Σε λίγη ώρα, στις 10 παρατέταρτο, ο ΠΑΟΚ αντιμετωπίζει το Αλεξάνδρες της Θεσσαλονίκης στην Παρτιζάν Βελιγραδίου. Ο αγώνας γίνεται στο πλαίσιο του τρίτου γύρου του κυπέλου κυπελλούχων στο μπάσκετ και με νίκη η ομάδα της Θεσσαλονίκης βρίσκεται πολύ κοντά στους 4.
Η ομάδα βόλεϊ του Παναθηναϊκού έχασε πριν από λίγο με 3-2 σετ από τη Σοβιετική Οτομομπιλίστ και αποκλείστηκε από το κύπελο Συνομοσπονδίας. Ο Παναθηναϊκός στον πρώτο αγώνα στο Λένιγκραντ είχε χάσει με 3-0 σετ. Για τρίτη φορά στην καριέρα του, ο γνώριμός μας από το ράλι Ακρόπολης, Φιλανδός Άρη Βατάνεν, νίκησε στο πιο σκληρό ράλι του κόσμου, το Παρίσι Ντακάρ. Ο Βατάνεν τερμάτισε μία ώρα νωρίτερα από τον επίσης γνώριμό μας Σουηδό Βιόν Βάλτεγκαρτ, ενώ τρίτος ήταν ο Γάλλος Αλέν Αμπροσινό. Στην κατηγορία των μοτοσυκλετών, ο Ιταλός Έντι Οριόλι επανέλαβε την επιτυχία του 1988, τερματίζοντας πρώτος με 55 λεπτά διαφορά από τον Ισπανό Κάρλος Μας Σαμόρα, ενώ τρίτος ήταν ο Ιταλός Αλεσάνδρο Πέτρι. Να κλείσουμε με τον καιρό. Η ηλιακάδα θα συνεχιστεί σε ολόκληρη τη χώρα τουλάχιστον για 2-24 ώρα ακόμα. Από αύριο θα έχουμε και αισθητή άνοδο της θερμοκρασίας. Πυκνά σύννεφα καλύπτουν τη Βόρεια και την Κεντρική Ευρώπη, όπως δείχνουν και οι φωτογραφίες του δορυφόρου. Αραιή συννεφιά υπάρχει στο μεγαλύτερο μέρος της Ηπείρου. Ηλιοφάνεια έχουμε στα Βαλκάνια και στην Ελλάδα και η μόνη περιοχή της Μεσογείου που έχει αραιές νεφώσεις. Τώρα στα δικά μας, σχεδόν έθριος θα είναι ο καιρός αύριο Τετάρτη. Όπως προβλέπει η μετεωρολογική, τοπικές νεφώσεις θα έχουμε μόνο στη Βόρεια Κρήτη και τις Κυκλάδες. Τις πρωινές ώρες οι δρόμοι χρειάζονται προσοχή γιατί θα υπάρχουν τοπικές ομίχλες. Οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες κατευθύνσεις μέχρι μέτριοι στα δυτικά και μέχρι ισχυρή στα ανατολικά, αλλά μετά το μεσημέρι θα ξεσθενήσουν και θα είναι βόρειοι μέτριοι. Η θάλασσα στο Ιόνιο θα είναι μέχρι ταραγμένη και στα ανατολικά πελάγη μέχρι κυματώδης. Η θερμοκρασία θα σημειώσει άνοδο και θα κυμανθεί στα βόρεια παιδινά από 5 βαθμούς κάτω από το 0 μέχρι 13 και στα υπόλοιπα πυρωτικά από 0 μέχρι 16 βαθμούς. Ήλιο θα έχουμε και στην Αττική. Οι άνεμοι θα είναι βόρειο-ανατολικοί ασθενείς και τοπικά μέτριοι. Η θάλασσα στο Σαρονικό θα είναι λίγο ταραγμένη και στο νότιο Ευωϊκό μέχρι ταραγμένη. Η θερμοκρασία στην πόλη της Αθήνας θα κυμανθεί μεταξύ 5 και 16 βαθμών Κελσίου. Κυρίες και κύριοι, μείνετε συντονισμένοι στο Mega Channel μετά το δελτίο ειδήσεων. Στους διαξηφισμούς, ο Νίκος Χατζηνικολάου συνομιλεί σε μια αποκαλυπτική συνέντευξη με τον αρχηγό της Νέας Δημοκρατίας, Κωνσταντίνο Μητσοτάκη. Τα τελευταία μας νέα τα μεσάνυχτα. Καλό σας βράδυ.